σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια εύκολη σοκολατόπιτα με ωραίο γλάσο από πάνω. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από πού με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Έχουμε να κάνουμε με μια πάρα πολύ εύκολη συνταγή. Έτσι, λοιπόν, 430 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Εντάξει, 430 γραμμάρια. 70 γραμμάρια κακάο. 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder. 1 κουταλάκι του γλυκού σόδα. Μία τσιμπιά αλάτι. Κοσκινίζουμε. Και ανακατεύουμε συγχρόνως για να πάνε όλα τα υλικά μας παντού. Όταν έχουμε να κάνουμε με κακάο πάντα κοσκινίζουμε. Έτσι, γιατί έχει μικρά μπαλάκια τα οποία δεν τα θέλουμε να υπάρχουν μέσα στην ζύμη μας. Ωραία. Θα ρίξουμε 350 γραμμάρια ζάχαρη. 150 γραμμάρια σπορέλαιο ή ηλιέλαιο ή καλαμποκέλαιο, ό,τι έχετε στο σπίτι. Και τέλος θα βάλουμε 500 γραμμάρια γάλα. Λίγο με τη σπάτουλα στην αρχή. Και πάμε τώρα με τον αυγοδάρτη. Ανακατεύουμε καλά. Ζεσταίνεται ο φούρνος μας στους 170 βαθμούς αντιστάσεις. Ανακατεύουμε όσο μπορούμε, έτσι, γιατί δεν θέλουμε να έχει σβόλους. Θα ψεκάσουμε με λίγο σπορέλαιο. Θα βάλουμε το μείγμα μας μέσα. Ωραία. Χτυπάμε λιγάκι να φύγει ο αέρας και πάμε τώρα για ψήσιμο σε προθερμασμένο φούρνο αντιστάσεις πάνω κάτω στους 170 βαθμούς. Η σοκολατόπιτά μας είναι έτοιμη, έτσι. Χρόνος ψησίματος περίπου 45 λεπτά στους 170 αντιστάσεις, είναι ανάλογα το φούρνο σας, θα δείτε να είναι ψημένο. Λοιπόν, το ταψί μας, το πυρέξ μας είναι το μεγάλο 25x35. Αφήνουμε να κρυώσει για να φτιάξουμε μια ωραία σάλτσα να την ρίξουμε από πάνω. Όσο κρυώνει η σοκολατόπιτά μας, εδώ έχω 300 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, ανάβω τη φωτιά μου. Εδώ έχω ένα σφινάκι σπορέλαιο, γύρω στα 30-35 γραμμάρια. Περιμένω να έρθει βρασμός, να ζεσταθεί καλά. Ανακατεύω συνέχεια. Και εδώ έχω 400 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος. Εντάξει. Να την προτιμάτε, γιατί δεν είναι σαν την κουβερτούρα την κανονική. Δεν έχει φόβο τόσο πολύ όσο η κανονική κουβερτούρα να κόψει. Λοιπόν, εφόσον έχει ζεσταθεί, θα ρίξουμε τη σοκολάτα μέσα. Ανάβουμε τη φωτιά μας πολύ σιγά.
έτσι, ή σαν να το κρατάει ζεστό και περιμένουμε σιγά σιγά να λιώσει. Να λιώσει η σοκολάτα μας. Λοιπόν, τώρα θα ρίξω και το σπορέλαιο. Εφόσον βλέπω ότι λιώνει, θα σβήσω τη φωτιά μου τελείως και θα ανακατέψω επάνω στη φωτιά. Εάν θα χρειαστεί μπορεί να την ξανανάψουμε λίγο, θα δούμε. Μας ενδιαφέρει να λιώσει. Κοιτάξτε που αρχίζει και γυαλίζει. Ανακατεύουμε συνέχεια. Δεν θα περιμένετε να κρυώσει τελείως το γλυκό, έτσι, όση ώρα κάνουμε την σάλτσα μας. Ωραία. Λοιπόν, εφόσον έλειωσε η σοκολάτα μας, θα την ρίξουμε επάνω στη σοκολατόπιτά μας. Την απλώνουμε να πάει παντού. Ωραία. Και το γλυκό μας είναι έτοιμο. Αφήστε το να κρυώσει καλά, έτσι, για να μπορέσετε να την κόψετε. Αφήσαμε την σοκολατόπιτά μας στο ψυγείο να κρυώσει, έτσι, γιατί θέλουμε να σφίξει η σοκολάτα. Θέλουμε όμως να αναδειχθούν και τα αρώματά τους, έτσι, να μπλέξουν τα αρώματα και να βγάλουν μια φανταστική γεύση. Λοιπόν, μπορείτε να την κόψετε, να την σερβίρετε. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!